Τον γνωστό τρόπο του, θα τη βάλα μέσα από τη μεγάλη περιοχή. Για κεφαλιά προς τα πίσω, η πρώτη. Παραμένει ζωντανή, έδειξε, νομίζω ότι ο Εύες. Και πάλι στο ανοίγμα. Ο Μαντουέλη θέλει να παίξει με μία, αλλά όχι επιτυχημένα. Και τώρα φεύγει στον χώρο, θα προλάβει με πολύ πιο από το ζήτημα, ο Γεια σας παιδιά. Ο φίλος μου. Σταματήσω. Εδώ είδαμε ένα ποδοσφαιριστή να κλάνει και έριξε βόθρους.